Γεια σας κύριε Κουμπούρη, τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Συνηθίζουμε να λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι οι συγκεντρώσεις και οι διαδηλώσεις που κάνει το ΚΚΕ είναι παραδειγματικές. Το δηλαδή, είδαμε και την Πρωτομαγιά. Ναι, έχετε ένα τρόπο που ούτε ξένα στοιχεία παρεσφρίουν μέσα στους δικούς τους ανθρώπους, ούτε επιτρέπεται να γίνουν έκτροπα ή διάφορα πράγματα τα οποία βλέπουμε συνήθως από κάποια άλλα άτομα να γίνουν στις διαδηλώσεις. Ωστόσο εδώ τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει η πρόθεση να προχωρήσουμε σε ένα νέο νόμο, τον οποίο φαντάζομαι γνωρίζετε τα κύρια χαρακτηριστικά του, και θέλουμε να μας πείτε εάν συμφωνείτε με το νόμο αυτό που έχουμε μπροστά μας προς συζήτηση ή όχι. Και αν θα εφαρμόσετε τη ρίση του Ηλιού ότι θα τους τρελάνετε στην νομιμότητα. Κοιτάξτε να σας πω. Οι αγώνες των εργαζομένων και του λαού έχουν με σκληρή πάλι κατακτηθεί, με αγώνες συνεχείς και τα λοιπά, και ο λαός δεν κάνει κινητοποιήσεις για να βγει σε ένα πανηγύρι για να ξεσκάσει. Οι λαϊκές διαδηλώσεις, οι αγωνιστικές κινητοποιήσεις των εργαζομένων εκφράζουν την διαμαρτυρία του, εκφράζουν τα αιτήματά του από τις αντιλαϊκές αντεργατικές πολιτικές, από τις πολιτικές που όλες οι κυβερνήσεις εφαρμόζουν σε βάρος του υπέρ των μεγάλων συμφερόντων, οι πολιτικές εκείνες που έχουν τσακίσει τα δικαιώματα του λαού, και φυσικά προσπαθεί τώρα να φορτώσει η κυβέρνηση στο λαϊκό κίνημα την ευθύνη ότι τάχα οι αγώνες του λαού και των εργαζομένων εμποδίζουν τα μικρομάγαζα, εμποδίζουν γενικότερα κτλ. Επομένως, αυτό που κάνει η κυβέρνηση πίσω από αυτό το νομοσχέδιο, που είναι νομοσχέδιο που δεν έχει προηγούμενο, συγκρίνεται με την δικτατορική περίοδο και από εκεί ανασύρει ορισμένες ιδέες, έχει σκοπό και στόχο να φημώσει το λαό και τους εργαζόμενους. Το μοναδικό όπλο που έχουν οι εργαζόμενοι να αντισταθούν απέναντι στις αντεργατικές πολιτικές τους είναι οι αγωνιστικές τους κινητοποιήσεις. Είναι το συνέρχεστε. Είναι η συλλογική δράση των εργαζομένων και φυσικά οι εργαζόμενοι που έρχονται και παίρνουν μέρος, και τα λαϊκά στρώματα είναι και πειθαρχία έχουν και αγωνιστικότητα έχουν, και φυσικά δεν εμποδίζουν, όπως θέλει να λέει η κυβέρνηση, άλλες κοινωνικές ομάδες και τα λοιπά. Κύριε Κουμπούρη, δηλαδή, κοινοβουλευτικά το συγκεκριμένο νομοσχέδιο φαίνεται να περνάει. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω πώς μπορεί να αντιδράσει η κοινωνία ή πώς θα αντιδράσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος στο να περάσει ένα τέτοιο νομοσχέδιο. Εμείς αμέσως, ξέρετε, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει κηρύξει κινητοποίηση, άμεση κινητοποίηση του κόμματος για την Πέμπτη, την ερχόμενη Πέμπτη, δηλαδή στις 2 του Ιούλη, στο Σύνταγμα να διαμαρτυρηθεί. Και θέλουμε να κάνουμε καθαρό από τη μεριά μας, θα δώσουμε τη μάχη όπως έχουμε δώσει τη μάχη, να μην εφαρμοστούν αυτά τα αυταρχικά τρομοκρατικά σχέδια της κυβέρνησης και να φράξει τους αγώνες και τις κινητοποιήσεις του λαού, να του φράξει το στόμα, να του φράξει την αγωνιστικότητά του, να του φράξει την διαμαρτυρία, δηλαδή τα μοναδικά όπλα που έχει ο λαός να αντισταθεί. Στην πράξη θα καταργηθεί και αυτό, όπως έχουν καταργηθεί προηγούμενα διατάξεις και νόμοι οι οποίοι είχαν αυταρχικό αντιλαϊκό χαρακτήρα, που τους έγραψε ο λαός με τους αγώνες του στα παλιά του τα παπούτσια, και φυσικά βγήκε στο προσκήνιο και κατέργησε τέτοιες διατάξεις. Στην πράξη λοιπόν τους λέμε καθαρά ότι δεν θα εφαρμοστεί. Να το πάρουν πίσω τώρα είναι μια τρομοκρατία απέναντι στο λαό που δεν πρόκειται να περάσει στη ζωή. Μάλιστα. Κύριε Κουμπούρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε θα καλά. Θα έχουμε την ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε. Εάν θέλετε, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι πολύ ελεύθερα, έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Ναι, ναι, εκείνο που θέλω να πω είναι ο λαός, οι εργαζόμενοι, να κατανοήσουν ότι οι αντιλαϊκές αντεργατικές πολιτικές και τα διέξοδα των πολιτικών που ακολουθούνται όλα αυτά τα χρόνια από τις κυβερνήσεις
τα αποτελέσματά τους θέλουν να τα φορτώσουν στις πλάτες του λαού και με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή να τον κάνουν συνένοχο, πώς να σας πω. Και φυσικά έχει εκείνος τη γνώση και την εμπειρία να αντιδράσει και θα αντιδράσει σε όλα αυτά τα αυταρχικά, τρομοκρατικά μέτρα της κυβέρνησης. Επειδή που μας... είναι κατ' υπαγόρευση του μεγάλου κεφαλαίου φυσικά, μάλιστα, των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων, οι οποίοι η κερδοφορία τους και την περίοδο της κρίσης και την περίοδο της καπιταλιστικής ανάπτυξης έχει ανεβεί στα ύψη. Εκείνους που υποφέρει ο λαός και στα μεροκάματα, οι συνταξιούχοι, τα μικρομάγαζα που κλείνουν ακριβώς από αυτές τις πολιτικές. Μάλιστα. Και επειδή μας ακούει κόσμος, μας είπατε την Πέμπτη έχετε μία κινητοποίηση. Έχουμε κινητοποίηση. Αλλά δεν μας είπατε την ώρα. Αυτό δεν με έφτασε. Είναι 8 η ώρα το απόγευμα. Εντάξει, ναι. Εντάξει. 8 η ώρα το απόγευμα. Ναι, και καλούμε τον κόσμο να πάρει μέρος και να καταδικάσει και να στηρίξει τους αγώνες του. Τους αγώνες τους δικούς του. Να μην του κράξουν το στόμα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.